Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, στο σημείο εκείνο δηλαδή. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook με το ίδιο όνομα, τα Ρωμάνια Destiny. Στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα live παρεούλα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάνουμε κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ένα βίντεο, που και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οκ? Οκ. Μόνη μου ρωτάω, μόνη μου απαντάω. Λοιπόν, πάμε να δούμε το σημερινό θέμα μας. Βασικά πάμε να δούμε τι θέμα θα βγει. Πάμε να δούμε τι θέμα θα βγει σήμερα. Για να δούμε βρε παιδιά τι θέμα θα βγει σήμερα. Βασιλιάς νερού. Καταρχήν δείχνει ότι κάποιος σε παρακολουθεί. Κάποιος σε παρακολουθεί, αυτός ο κάποιος όμως έχει συναισθήματα για σένα. Δεν είναι όποιος και όποιος δηλαδή. Παρακολουθεί, ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα. Μπορεί να βρίσκεστε σε διακοπές, είτε εσείς είτε αυτό το άτομο. Μπορεί να είστε και μαζί διακοπές γενικότερα, αλλά δεν νομίζω να είναι το δεύτερο. Ή τέλος πάντων ακόμη και το δεύτερο, να είστε μαζί σε διακοπές. Αυτό το άτομο γενικά δείχνει ότι σε παρακολουθεί. Αυτήν εδώ την ενέργεια εγώ την καταλαβαίνω απόλυτα όμως, γιατί οι άντρες ιδιαίτερα του νερού παρακολουθούν πάρα πολύ, και τα κορίτσια, παρακολουθούν τις εκφράσεις των ανθρώπων, το πώς στέκονται, πώς μιλάνε, τι λένε. Έχουν βέβαια κάθε φορά το λόγο τους, αλλά φυσικά και δεν στο λένε και δεν μπορείς να το καταλάβεις. Λοιπόν, για ό,τι αφορά το παρελθόν δείχνει ότι αυτή η σχέση είχε πολλές απαιτήσεις, σας είχε κουράσει πάρα πολύ, είχατε εξοδέψει πάρα πολύ από τον εαυτό σας, την ψυχή σας. Σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε τώρα βγαίνει ο ερημίτης, που σημαίνει ότι γίνονται πολλά πράγματα για να θεραπεύσετε τον εαυτό σας. Εδώ και αρκετό καιρό συμβαίνει αυτό, ειδικά από πέρυσι τον Ιανουάριο. Δείχνει ότι χρειάστηκε ή χρειάζεται να θεραπεύσετε κομμάτια του εσωτερικού σας εαυτού, και στο μέλλον δείχνει με τα 9 πεντάκτηνα ότι υπάρχει μια επανασύνδεση εδώ, ή τέλος πάντων έχει γίνει μια εκπαίδευση του εαυτού σου με τον ερημίτη και με τα 8 πεντάκτηνα, από τα 8 πάμε στα 9, δηλώνεις δηλαδή ότι έχεις εκπαιδεύσει τον εαυτό σου για να πετύχεις αυτά που θέλεις με τον σύντροφό σου. Άρα είπαμε κάποιος σε παρακολουθεί, έχει ενδιαφέρον και συναισθήματα για σένα. Κάτι θα γίνει εδώ για να παρακολουθεί, δεν παρακολουθεί έτσι τυχαία, και από την άλλη εσύ έχεις εκπαιδεύσει τον εαυτό σου για τις αλλαγές που έρχονται. Επειδή το άνοιγμα είναι καθαρά ερωτικό, αλλά θα σου πω όμως και λίγο και για τα επαγγελματικά σου εδώ, γιατί βγαίνει έντονα. Εδώ λοιπόν έρχονται αλλαγές και στα επαγγελματικά και στα ερωτικά σου, προς το καλύτερο βέβαια, και περίπου την εποχή γύρω από τις 21 Αυγούστου ως τις 21 Σεπτέμβρη. Δηλαδή αυτό το άνοιγμα μου δίνει λίγο χρόνο. Εντάξει, γιατί συνήθως δεν λέω χρόνους, όπως τα ξέρεις, αλλά όταν μου βγάζει ένα χρονικό διάστημα εγώ πρέπει να το πω. Κάτσε να δούμε ποια ιστορία λοιπόν βγαίνει, ότι θα έχουμε επανασύνδεση μέσα από εκπαίδευση. Θα τολμούσα να πω για τον τίτλο. Έχετε ανακαλύψει εδώ με τα 5 ξύφη όλους τους εχθρούς. Οκ. Γιατί λέει υπήρχε στο πρόσωπό σας μια πάρα πολύ μεγάλη αμφισβήτηση, όχι από ένα άτομο μόνο, από πολλούς. Οκ. Εσύ από την άλλη όμως έχεις ανακαλύψει το εχθρικό, τα εχθρικά άτομα ποιοι είναι. Κάποιοι ντρέπονται για αυτό που έχουν κάνει, κάποιοι φοβούνται αυτή την ανακάλυψη που θα κάνετε να μην τυχόν και φανερωθούν. Όμως εσείς δείχνει ότι και θα το αποκαλύψετε και όλα αυτά θα τα βάλετε σε μία σειρά με τα 5 ξύφη. Απογοητεύεστε, η αλήθεια είναι, από τα πρόσωπα ή έχετε απογοητευτεί. Όμως, δηλαδή για το ποια είναι τα πρόσωπα σου, το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές αυτό, γιατί έχει βγει πολλές φορές αυτή η ιστορία. Με τα 5 κύπελα η απογοήτευσή σας είναι γενικότερη, γιατί με την καλή σας την ψυχή έχετε δώσει σε πολλούς ανθρώπους ευκαιρίες.
Βέβαια δείχνει ότι στο μέλλον σε περιμένουν πάρα πολύ όμορφα πράγματα και εγώ τώρα θα το περιορίσω λίγο στα ερωτικά σου. Τα 5 κύπελα είναι απογοήτευση, κατάθλιψη, τα έχω περάσει αυτά και έρχονται οι αλλαγές στη ζωή μου γιατί με το συγκεκριμένο άτομο που με ενδιαφέρει υπάρχουν ακόμα 2 κούπες όρθιες. Με τα 2 ξύφη είστε στη φάση ακριβώς το τώρα της αμφισβήτησης, είπαμε, των ατόμων που είναι γύρω σας. Από εκεί και πέρα λέει θα βάλετε καινούριους στόχους μέσα από αυτήν την αποκάλυψη. Θα πείτε ότι μέχρι τώρα πήγαινα με κλειστά τα μάτια, παράδειγμα, δεν έβλεπα πάρα πολύ ξεκάθαρα με ποιους ανθρώπους έχω να κάνω. Τώρα λοιπόν δείχνει ότι είστε σε αυτή τη φάση, είστε ακριβώς επάνω σε αυτή τη φάση, ότι θα ανοίξετε τα μάτια σας και θα δείτε καθαρά και θα αλλάξουν και οι στόχοι σας, πολύ καλό αυτό, γιατί λέτε αρκετά θυσιάστηκα για όλους και για όλα και αυτό δεν με οδήγησε πουθενά. Και δείχνει ότι έχετε θυσιαστεί τουλάχιστον για τα 15 με 16 χρόνια κάποιοι. Βέβαια έχουμε, επειδή βγαίνει πολύ ενέργεια νερού και αέρα, έχουμε και λίγο τον χρόνο επάνω μας εμείς οι ηχθείς. Πιάνει πολύ ηχθή αυτό το άνοιγμα και ζυγό πάρα πολύ. Όχι ότι δεν πιάνει τα άλλα ζώδια. Όταν με ακούσει να μιλάω για ζώδια, είπαμε θα βλέπεις τα χαρακτηριστικά αυτών των ζώδιων ότι με πιάνουν και εμένα, σαν να είναι και εγώ να ήμουν ζυγός. Δηλαδή η αμφισβήτηση, η ανισορροπία που υπήρχε στη ζωή μου σε ό,τι αφορά τα ερωτικά, τους φίλους, την κοινωνικότητα, η θυσία που κάνω για τους άλλους που δεν ανταμείβεται ποτέ γιατί περιμένω και θυσιάζομαι, αλλά δεν φταίει κανείς, αυτό το κάνεις μόνος, μόνη σου. Και τι μας βγάζει άλλο, και με τα 9 ξύφη κάποιοι θα μείνετε στάσιμοι εδώ πέρα, προσέξτε το αυτό, δηλαδή θα αργήσετε λίγο να δουλέψετε τον εαυτό σας, προσέξτε το, γιατί με τούτα και με τα άλλα, με αυτές τις αμφισβητήσεις και μην μπορώντας να πάρετε αποφάσεις, κάνετε μόνο άσχημες σκέψεις. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να το προσέξετε. Και όχι μόνο κάνετε άσχημες σκέψεις, κάνετε και τις αυτοεκπληρωμένες προφητείες, είναι σαν να λέτε ότι εγώ ξέρω αυτό θα γίνει, εκείνο θα γίνει. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος, γιατί τα σενάρια που κάνουμε οι άνθρωποι είναι τα περισσότερα χωρίς καμία βάση και ναι, μπορεί κάποια στιγμή να λέμε αυτό θα μπορούσε να συμβεί, άλλο θα μπορούσε να συμβεί και άλλο είναι αυτό και τίποτα άλλο, εντάξει, έχει μια διαφορά. Κακός ύπνος, κακή διατροφή, προσέξτε το αυτό, θέματα υγείας, προσέξτε αυτό το χρονικό διάστημα πάρα πολύ έντονα. Και με τα 3 πεντάκτηνα έχουμε την περιβόητη επανασύνδεση, βέβαια δείχνει εδώ ότι έχετε δουλέψει, έτσι. Μπορεί και με κάποιον να συνεργαστήκατε γι' αυτό, το να θεραπεύσετε τον εαυτό σας, τις πληγές σας, ή να ζητήσατε βοήθεια να γίνει μια συνεργασία ώστε να μπορέσετε να καταλάβετε και να κατανοήσετε γιατί γίναν κάποια πράγματα, ή έγινε μια συνεργασία, πήγατε σε κάποιον ψυχολόγο για να τα βγάλετε από μέσα σας, για να δείτε πού ήταν και τα δικά σας τα θέματα. Οι περισσότεροι βέβαια μπορεί να απευθυνθήκατε σε μία χαρτορίχτα ή τέλος πάντων να είστε κι εσείς οι ίδιοι που ασχολείστε με αυτό. Δείχνει μια άλλη πνευματικότητα, δείχνει ότι με άλλο τρόπο τώρα διαβάζετε τα σημάδια που βλέπετε γύρω σας. Τώρα τα δίνετε μια διαφορετική εξήγηση τα πράγματα. Έχετε ενημερωθεί από το σύμπαν γιατί γίνονται όλα, που το έχουμε πει και εδώ πολλές φορές, ότι τις περισσότερες φορές έχουμε να κάνουμε με καρμικά, τα οποία είναι λίγο δύσκολα, πρέπει να λύσουμε θέματα μεταξύ μας, εξού και ο ερημίτης που βγήκε στην αρχή. Να κάνουμε, όλα αυτά γίνονται, είπαμε, για να γίνει η εσωτερική ανακάλυψη. Τα 2 ξύφη δείχνει ότι πλέον θέλεις κάτι σταθερό και επίσης είναι σαν να θέλεις να προφυλάξεις τα του οίκου σου και ξεκαθαρίζεις τα πράγματα. Παράδειγμα, θα έχουμε αυτή την επανασύνδεση, θα πεις εγώ θέλω αυτό, αυτό, αυτό και αυτό. Με πολύ σταθερό λόγο μιλάς, δεν φεύγεις από το δεν ξέρω, θα δούμε. Θα πεις θέλω αυτό, αυτό και αυτό και αν σ' αρέσει κάπως έτσι. Καλά, μην το τραβήξει και μέχρι τόσο σκληρά. Για σας λοιπόν που θα γίνει η επανασύνδεση, μας τη δείχνει απόλυτα επιτυχημένη, 10 κύπελα, ολοκλήρωση. Φυσικά για να γίνει μια επανασύνδεση το θέλουν και οι δύο και μην ξεχνάς ότι έχω πει ότι μέχρι και το Σεπτέμβριο θα έχουμε
πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Μέχρι τέλος του χρόνου αρχικά, αλλά με αυτό το χρονικό διάστημα τώρα που διανύουμε, μέχρι το Σεπτέμβριο, θα είναι το πολύ μπούγιο που λέω εγώ, ότι θα γίνουν πολλές, μαζεμένες. Εκεί λοιπόν που θυσιαζόσασταν για τα μέλη της οικογένειάς σας στο παρελθόν και για τους φίλους και όλα αυτά, τώρα δείχνει ότι όχι θα θυσιαστούν και αυτοί, θα καταλάβουν την αξία σας. Και θα αποφασίσουν ότι εσείς είστε για σταθερότητα, για οικογένεια, για ολοκλήρωση σε ό,τι αφορά την αγάπη, για ένα χτίσιμο σπιτιού, δηλαδή από την αρχή μια οικογένεια ή κάποιοι να συνεχίσετε από εκεί που είχατε σταματήσει. Εδώ βλέπω μία γέννηση ενός παιδιού για κάποιους, δηλαδή μπορεί να έχετε ένα παιδί ας πούμε και να κάνετε ακόμη ένα παιδί που το μεγαλύτερο παιδί θα χαίρεται για το μικρότερο, γενικά δείχνει μια ευτυχισμένη οικογένεια. Έχω και έναν υπότι ράβδον εδώ που δείχνει, διανύουμε την εποχή του λιονταριού τώρα, αλλά εδώ έχουμε με το πάθος, το ξότι, περιπέτεια καινούρια ζωής με πιο πολύ πάθος, πιο πολύ λαχτάρα, πιο πολύ ενθουσιασμό. Ο τοξότης αυτό που έχει ως σαν ενέργεια είναι το αιώνιο παιδί, που δεν τα βλέπει όλα μαύρα, πάντα έχει κάτι αισιόδοξο να σκεφτεί για τη ζωή, όσο δύσκολη και να είναι. Εκεί ακριβώς λοιπόν σε πάει αυτή η ανακάλυψη που κάνεις, ότι και που τα σκεφτόμουν όλα μαύρα και άραχνα δεν βγήκε και τίποτα. Τώρα θα το πάρω αλλιώς και έτσι λοιπόν γίνεται αυτή η εξέλιξη. Με την ενέργεια λοιπόν του υπότιτλου ράβδον έρχεται ξεκάθαρα λοιπόν ένα σκορπιός εδώ, ενέργεια τέτοια, να κάνετε μία καινούρια πόρτα, να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο στη ζωή σας. Από την αρχή τελείως όμως. Εδώ δείχνει ότι η κάρτα του θανάτου για μένα έχει να κάνει με το εάν πήρανε με τα μαθήματά μου και από την άλλη ότι είχατε και οι δύο πολύ αυτοκαταστροφικές τάσεις στο παρελθόν με τα εμπόδια που είχατε στη ζωή σας. Εσείς ξέρετε τη ζωή σας, την προσωπική. Μπορεί να νιώσατε ότι και το άλλο άτομο έχει κάποια εμπόδια στο να μπορεί να συγχωρεί, να μην έχει ανασφάλειες και όλα αυτά, το ίδιο και σε εσάς. Εδώ θα χαιρόμουν πάρα πολύ να είστε από αυτούς που πραγματικά το έχετε αντιληφθεί πλήρως όλο αυτό, για να ανοίξετε ένα καινούριο, ολοκένουριο κεφάλαιο. Αυτό τι σημαίνει, πρέπει να το έχετε αντιληφθεί, θα χαιρόμουν, ότι είστε σε θέση να μπορείτε να συγχωρέσετε. Είστε σε θέση να μπορείτε να αποβάλλετε από πάνω σας την κακή ενέργεια, να νιώθετε δυσφορία για τους ανθρώπους γύρω σας. Βέβαια δεν φταίτε εσείς σε αυτό, φταίνει οι άλλοι. Αλλά τώρα πια όταν έχω εκπαιδεύσει τον εαυτό μου, τι κάνω, στην ουσία θωρακίζομαι και η άβρα μου τι κάνει, βάζεις φρένο και stop σε όλους τους ανθρώπους που έρχονται σε μένα ως κακή ενέργεια. Δεν θα μπορούν να έρθουν πια, γιατί εσύ θα το έχεις κάνει αυτό, εσύ θα έχεις βάλει τα όρια σου. Αυτό λίγο ίσως φοβάσαι. Πάμε λοιπόν για ένα καινούριο ξεκίνημα. Καλά σου είπα, εποχή της Παρθένου, Βασίλισσα Πεντάκτηνων. Και η Βασίλισσα των Πεντάκτηνων ασχολείται πολύ με την μεταφυσική, την αιρέση, αστρολογία, τα ρομαντία και όλα αυτά. Και γι' αυτό και αυτή έχει πολύ έντονη την διαίσθηση της ανεπτυγμένη, είναι απέναντι από τον Ιχθύ και αυτή, οπότε γι' αυτό συνήθως ό,τι γίνεται στον Ιχθύ γίνεται και στην Παρθένο. Τέλος πάντων, περιμένει αυτή τα δώρα της, κάποιοι μνηστήρες την κυνηγάνε, αλλά δεν τους δίνει καμία σημασία. Περιμένει το μεγάλο δώρο στη ζωή τους, κάτι που έχει πολεμήσει και έχει παλέψει πάρα πολύ γι' αυτό όμως, έτσι. Περιμένει χρόνια, μην το ξεχνάμε, για αυτή την ευτυχία, την περιβόητη. Δεν δέχεται λίγα πράγματα αυτή η Βασίλισσα, είναι ξεκάθαρη. Και όπως είπα και πριν, θέλει σταθερότητα. Θέλει να ξέρει τι της γίνεται. Με τα 9 κύπελα, με τούτα και με τα άλλα, πάμε στα 9 κύπελα λοιπόν. Οι ευχές σου λοιπόν θα αρχίσουν να γίνονται πραγματικότητα, στα επαγγελματικά σου, στα ερωτικά σου. Φεύγουν τα διλήμματα, πάνε στο παρελθόν, στο καλό να πάνε. Ξεκαθαρίζουν, είπαμε, οι άνθρωποι γύρω σου. Εντάξει, πονάει λίγο πάντα αυτό, αλλά δεν πειράζει, είπαμε, για καλό γίνεται. Και άμα θα σκεφτείς και τους φίλους σου
και εσένα τον ίδιο, έχεις διώξει ανθρώπους από γύρω σου το τελευταίο χρόνο και όπως σου είπα αυτό γίνεται γιατί δεν έπρεπε να είναι στη ζωή σου αυτοί οι άνθρωποι λόγω ότι σε τραβούσαν πολύ την καλή σου ενέργεια και σε γεμίζαν με τοξικότητα. Αυτό είπαμε πάντα, θα πονέσει λίγο. Εμείς κρατάμε τα 9 κύπελα, προσέξτε λίγο τα κιλά σας και με τους 5 ράβδους αυτό ακριβώς βάζεις όρια σε όλα τα θέματα στη ζωή σου και όπως είπαμε με τα 5 ξύφη ξεκαθαρίζουν οι πάντες. Δηλαδή όπως βλέπεις εδώ στην εικόνα θα δεις ακριβώς ποιος έπαιξε ρόλο και το θέμα ποιο είναι ότι και αυτοί οι άνθρωποι μεταξύ τους, ειδικά αν γνωρίζονται κάποια άτομα, θα τους φανεί και αυτούς λίγο περίεργο ότι εσείς έχετε τέτοια αλλαγή στη ζωή σας, έχετε αλλάξει τόσο στον εαυτό σας. Κάποιοι θα θυμώσουν γι' αυτό, δεν πειράζει. Κάποιοι θα ταραχτούν, πάλι δεν πειράζει. Και κάποιοι άλλοι θα ξαφνιαστούν ευχάριστα γιατί πήραν τα μαθήματά τους. Και θα σου πω κάτι, αυτοί που σε πειράξαν πιο πολύ είναι αυτοί που θα ξαφνιαστούν πιο πολύ, αλλά δεν πειράζει. Εσείς όμως παίρνετε μία θέση, πώς να σου το πω, ότι εντάξει, όσοι αμφισβητήσατε, όσοι προσπαθήσατε να μου κάνετε κακό μου το κάνατε και όσοι είχατε ζήλια απέναντί μου, τώρα φάτε την πλάτη μου γιατί εγώ έχω φύγει από αυτή την ενέργεια. Και τελικά μας μένουν τα 6 ξύφη, έχουμε μία πανσέλινο που έχει ενεργοποιηθεί, κάτσε να θυμηθώ να σου πω, στις 21 Ιουλίου που είχε να κάνει με τον εγώ καιρό, με τον εγώ καιρό που είναι η κακή ενέργεια, το διαβολάκι, οι τοξικότητες, όλα αυτά τα άσχημα. Έχει ενεργοποιηθεί λοιπόν, αλλά τι γίνεται, ήσουν κι εσείς ένα λίθαργο με, πώς το λένε, που έπρεπε να ξυπνήσεις, ζούσες ένα ροζ συννεφάκι, όπως συνηθίζω να λέω, με μια ψεύτικη ουτοπική ενέργεια, γι' αυτό σου λέω πολύ νερό βγαίνει, σε όποιο ζώδιο και αν είσαι, ξαναλέω, τα έβλεπες λίγο πιο ροζ τα πράγματα, ενώ στην ουσία δεν ήταν. Άρα λοιπόν πάμε σε μια εξέλιξη, μια επανασύνδεση, η οποία θα τα βάλετε κάτω. Αυτό καλό είναι. Θα μιλήσετε για ένα καινούριο ταξίδι ζωής. Και αυτό καλό είναι. Θα αναλάβετε ο καθένας τα βάρη που έπρεπε να αναλάβετε στο παρελθόν. Δηλαδή ήσασταν πολύ εγωιστές, κάπως θα το μειώσετε. Ήταν κάποιος της γκούνης συναισθηματικά ή οικονομικά, διορθώνετε. Γενικά δείχνει ότι δεν μοιραζόσασταν τα βάρη στο παρελθόν και τα κρατούσατε μέσα, δεν μιλούσατε ούτε ο ένας ούτε ο άλλος, οπότε δεν βρίσκατε και καμία λύση. Υπήρχε ένας φόβος ότι αν θα τα πιάσετε να τα λύσετε τα θέματά σας, δεν θα βγάζατε άκρη, οπότε δεν μιλούσατε και όλο αυτό φυσικά σας πήγαινε πίσω. Όταν έχω κάτι μέσα μου το βγάζω εκείνη τη στιγμή και ποτέ δεν δείχνω κάποιον με το δάχτυλο. Και πάμε εμείς να κάνουμε τώρα κάποιες ερωτήσεις εδώ για να δούμε τι θα γίνει, πώς θα γίνει, κάποιες λεπτομέρειες. Λοιπόν, πάμε στα 4 πεντάκτηνα που μιλούν για σταθερότητα, μιλούν για ότι εσείς δεν θα δεχτείτε τίποτα λιγότερο από την σταθερότητα και την επιτυχία σας, την ευτυχία σας. Και μάλιστα έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά με τον εαυτό σας, αλλά και το άλλο άτομο. Άρα τώρα το άλλο άτομο που μας ενδιαφέρει έρχεται τελείως διαφορετικό. Έρχεται αλλαγμένο, έρχεται πιο ευγενικό, πιο πρακτικό. Ένας gentleman, ένας κύριος, ο οποίος έχει όλα αυτά που θα ήθελε στο παρελθόν. Γιατί μάλλον εδώ στο παρελθόν, από ό,τι καταλαβαίνω, κάποιος ήταν πολύ οξύθυμος, δεν είχε καθόλου ευγενικούς τρόπους. Ήταν ακριβώς το αντίθετο από αυτό που λέμε ένας gentleman. Και τώρα αυτά τα πράγματα έπρεπε να διορθώσει και έτσι δείχνει. Στα 2 ξύφη να δούμε τι βγαίνει. Όλα αυτά λοιπόν που γίναν στο παρελθόν σας είχαν βάλει σε μια φυλακή οι σκέψεις σας, οι αμφισβητήσεις, γιατί είπαμε ότι οι σκέψεις ήταν λίγο φοβισμένες. Εντάξει. Και αυτό σας οδηγούσε σε καταστάσεις από τις οποίες δεν μπορούσατε να βρείτε λύσεις και είπαμε ότι δεν μπορούσατε να βρείτε λύσεις γιατί σας τραβούσαν όλη τη θετική σας ενέργεια, άρα δεν βρίσκατε τίποτα θετικό να σκεφτείτε,
άρα γι' αυτό πήγαιναν όλα στραβά. Λοιπόν, πάμε να δούμε στα 5 κύπελα που είπαμε ότι κάποιοι έχετε περάσει κατάθλιψη. Εκεί λοιπόν λέει ότι ίσως είχατε και κάποιο οικονομικό ζήτημα όταν υπήρξε ένας χωρισμός στη ζωή σας και γι' αυτό δεν μπορούσατε να βρείτε μία λύση. Τώρα δείχνει ότι η τύχη ξαναγυρίζει επάνω σας. Η τύχη ξαναγυρίζει επάνω σας γιατί είπαμε έχουμε και τον χρόνο. Κοίταξε, όταν είναι στον ιχθύ, ο ιχθύς επειδή έχει λίγο από όλα τα ζώδια, εγώ νομίζω τους πιάνει όλους. Σου είπα από αστρολογία δεν κατέχω, αλλά έχω αυτή την εντύπωση, δική μου σκέψη είναι αυτό. Δηλαδή είχαμε μία γκαντεμιά, να το πω έτσι με λίγα λόγια. Τώρα δείχνει ότι η τύχη σου θα αλλάξει και μάλιστα με τον κρεμασμένο πάμε να δούμε. Όχι, η θυσία σου δεν πήγε τζάμπα, ίσα ίσα. Απλά πλήρωνες ένα κάρμα από παιδί. Δεν είναι εδώ δηλαδή μόνο 15-16 χρόνια για κάποιους, είναι από την παιδική σου ηλικία ότι πήγαιναν πολλά πράγματα στραβά. Αυτός έφτασε σε ένα σημείο να φτάνεις να παρακολουθείς τα ταρό, η αστρολογία για να καταλάβεις. Ξέρεις, οι άνθρωποι όταν δεν μπορούμε να καταλάβουμε κάποια πράγματα απευθυνόμαστε σε τέτοιες ενέργειες, μπας και μας δοθεί μια εξήγηση. Αυτό έγινε για να καταλάβεις, ψάχτηκες για να δεις ποιος ήταν ακριβώς ο κλέφτης στη ζωή σου, τι ήταν αυτό ακριβώς που έκλεβε τη ζωή σου και είπαμε ήταν ένα κάρμα που πληρώθηκε, μία θυσία που έγινε ή πολλές θυσίες γιατί εγώ ήμουνα ο δέκτης αυτής της ενέργειας. Στα 10 κύπελα τι βγαίνει, στα 10 κύπελα βγαίνει ο άνθρωπος που θα έρθει ολοκληρωμένος, ευγενής, ίσως και τα οικονομικά τα έχει πάρα πολύ καλά φτιαγμένα τώρα πια, γιατί μπορεί, επειδή είχαμε μιλήσει για εθισμούς εδώ, μπορεί να είχε τόσους εθισμούς ώστε να σας κατέστρεφε και οικονομικά και τώρα δείχνει ότι κάπως έχει στρώσει και αυτό το κομμάτι σαν να έβαλε μυαλό. Εδώ μας λέει ότι είναι θέμα χρόνου όλα αυτά να συμβούν. Επίσης μας λέει ότι κάποιος από εσάς ήταν από το εξωτερικό ή αυτό το άτομο είχε φύγει στο εξωτερικό ή και οι δυο σας. Ίσως αναγκαστήκατε να πάτε στο εξωτερικό. Επίσης, αυτό που λέω δεν είναι για όλους, έτσι, αυτή η συγκεκριμένη λεπτομέρεια. Γενικότερα δείχνει ότι έχουμε ένα άτομο που είχε πάρα πολύ ανασφάλεια και ζήλια απέναντί σας, το άλλο άτομο, και μπορεί να μην σας εξέφραζε τη λέξη ζήλια, αλλά με τον τρόπο του ή της, με την κτητικότητα που είχε και την ανασφάλεια που έβγαζε, όπως είπα πολλές φορές σήμερα, αυτό σας έκλεβε την ενέργεια. Νιώθετε κι εσείς ανασφαλείς, έτσι. Με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνων είπαμε ότι περιμένετε ίσως και χρόνια, πάρα πολύ καιρό, να διορθωθεί η κατάσταση και να πάρετε τα δώρα σας. Ακριβώς αυτό τα σκέφτεστε, τα περιμένετε. Βέβαια αυτή η κάρτα μας λέει ότι σκέφτεστε και περιμένετε τον άνθρωπο που είστε απόλυτα ερωτευμένοι και είναι σαν να λέτε ότι εγώ ξέρω αυτός είναι ο άνθρωπος της ζωής μου παρόλο που είχαμε τον κλέφτη που δεν μας άφηνε να ευτυχήσουμε στο παρελθόν. Και πάλι μας δείχνει ένα ρολόι που μας λέει ξέρετε ότι είναι θέμα χρόνου να γυρίσει και όλα αυτά. Επίσης δείχνει ότι δεν είχε φύγει ποτέ από το μυαλό σας αυτό το άτομο, ότι είχατε σκεφτεί πάρα πολλές φορές να στείλετε ένα μήνυμα, μια ειδοποίηση, κατά κάποιον τρόπο να ενημερώσετε αυτό το άτομο, αλλά να ξέρεις ότι στα καρμικά αυτό που νιώθεις το αισθάνεται και η άλλη πλευρά, απλά θα το αισθανθεί και θα το κάνει δικό του όταν έχει πάρει και αυτό το άτομο έχει κάνει την εσωτερική ανακάλυψη. Το πρόβλημα σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι δεν τα κάνουμε στον ίδιο χρόνο εμείς με αυτό το άτομο. Γι' αυτό και είναι λίγο δύσκολες οι καρμικές σχέσεις και συνήθως είναι και αρκετά δύσκολο στο να ταιριάξουν και να είναι μαζί για πάντα σε όλη τους τη ζωή. Είναι μια συνεχόμενη εκπαίδευση όλο αυτό, γι' αυτό μιλάω για μαθήματα και γι' αυτό λέω ότι όσο πιο γρήγορα καταλάβεις ότι πρέπει να αλλάξεις κάποια πράγματα εσύ, τα αλλάζεις εσύ τα δικά σου και μετά στέλνεις με τα καλά σου και θετικά σου vibes ενέργεια, ενόραση στο άλλο άτομο που σε αφορά για να αλλάξει και το άλλο.
Λοιπόν, πάμε να δούμε στις ευχές σου επάνω, τι βγαίνει. Ότι οι ευχές σου που τις έχεις τέλος πάντων να κάνουν τώρα πια ότι το πιστεύεις, ότι έχει περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που ήσουν μόνος, μόνη, αλλά ήξερες από πάντα αυτό που είπα και λίγο πριν, ότι ήσουν στο σωστό δρόμο. Έφτασες, λέει, μετά από πάρα πολύ καιρό, να ανακαλύψεις, είπαμε, τον εαυτό σου, και εδώ λέει ότι οδηγείσαι σωστά και πας εκεί που ανατέλει ο ήλιος και θα αλλάξουν όλα προς το καλύτερο, αρκεί, λέει, να έχεις την πίστη σου οδηγό. Και αυτό έχει να κάνει και με την πνευματικότητά σου, ό,τι και αν πιστεύεις, εδώ λέει να έχεις την πίστη σου οδηγό και να μην αφήνεις κανέναν από τους γύρω σου να σε ταλαντεύει την ενέργειά σου. Με τους 5 ράβους είπαμε ότι θα βάλεις όρια σε όλους και σε όλα, και έρχεται αυτή η περιβόητη επικοινωνία, το μήνυμα. Θα μου πεις, είναι το πρόβλημα να βάλω εγώ τα όρια μου και τότε θα έρθει η επικοινωνία? Ναι, γιατί σου λέω αλλάζεις την ενέργειά σου, γι' αυτό γίνεται αυτό. Με τα 5 ξύφη επίσης έχουμε την ίδια ενέργεια πάλι. Ότι εδώ είχες να κάνεις με γυναίκες οι οποίες θέλανε να έχουν αυτές τα πρωτεία στο άτομο που σε ενδιαφέρει, είτε είναι η μάνα, η αδερφή, μια άλλη γυναίκα, μια γυναίκα κυρίαρχη για πολλά πράγματα στη ζωή αυτού του ατόμου. Οπότε εκεί έπρεπε αυτό το άτομο να καταλάβει ακριβώς το ρόλο που παίζανε εκείνα τα άτομα, το άτομο που σε ενδιαφέρει. Εσένα σου φανερώθηκε από νωρίς τι άτομα είναι αυτά, το άλλο άτομο όμως δεν είναι τόσο γρήγορη η ενέργειά του όπως η δική σου, γι' αυτό και υπήρχαν οι καθυστερήσεις. Με τα 9 ξύφη, εδώ λέει πρόσεχε τι σκέφτεσαι, φύγε από τις αρνητικές σκέψεις, βασικά συγκέντρωσε τη σκέψη σου, γιατί είναι, πώς να το εξηγήσω, είναι σκόρπιες. Είναι διάχυτες και αυτό σου κάνει να σκέφτεσαι μόνο αρνητικά, από αυτό πρέπει να φύγεις. Εδώ σκέφτεσαι άμα θα έρθει το άλλο άτομο, φοβάσαι μήπως δεν έρθει, ίσως είστε και σε χιλιομετρική απόσταση και αυτό να σας τρομάζει λίγο παραπάνω, αν θα πάρει την απόφαση επίσης να αλλάξει τη ζωή του αυτό το άτομο. Για κάποιους μπορεί να χρειάζεται να φύγει από κάπου που είναι και να έρθει κοντά σου και έχεις μια κακή σκέψη πάνω σε αυτό, αν θα πάρει αποφάσεις για να φύγει. Εδώ δείχνει ότι θα φύγει για να έρθει σε σένα. Είπαμε με τα 3 πεντάκτηνα ότι συνεργάστηκες με ανθρώπους, όπως μπορεί να είναι ένας ψυχολόγος ή κάποιος να σε βοήθησε για να σου δώσει μία ελπίδα για το μέλλον. Πάλι θα σου μιλήσω για την ανατολή του ηλίου, θα σου μιλήσω ότι ξεκαθαρίζουν τα σύννεφα και φεύγουν στο άμεσο μέλλον. Τώρα καθώς τελειώνει το καλοκαίρι, κάτσε ακόμα δεν ήρθε, εγώ το τέλειωσα κιόλας. Τέλος πάντων, καθώς πάμε στο Σεπτέμβρη, δείχνει ότι κάποιος θέλει να ταξιδέψει για να έρθει κοντά σου, και υπάρχει απίστευτο συναίσθημα μεταξύ σας και πολύ μεγάλη ελπίδα. Θέλει να έρθει ένας υπότης των ράβδων, πάρα πολύ αποφασισμένος, και θέλει να έρθει να σε κατακτήσει για να σε βγάλει ακριβώς από την φυλακή σου, να σου δώσει μια ελπίδα. Βέβαια και αυτό το άτομο έπρεπε να φυγεί από τη δική του φυλακή, μην το ξεχνάμε αυτό, έτσι. Παίζει και αυτό το ρόλο του. Είδες, έχετε την ίδια ενέργεια, νιώθατε και οι δύο κάπου ότι είστε φυλακισμένοι. Μπορεί να ήσασταν και οι δύο παντρεμένοι, να ήσασταν σε σχέσεις και οι δύο. Γενικά έπρεπε να πάρετε αποφάσεις στη ζωή σας για να ελευθερωθείτε από τις σκέψεις σας. Όποια και να ήταν η κατάσταση, είναι σαν να είχατε φοβίες να αντιμετωπίσετε τη ζωή. Ο Σκορπιός είπαμε ότι θα σας δώσει μία ενέργεια καινούρια, να ανοίξετε μία καινούρια πύλη. Απλά εσείς, επειδή περνάει ο καιρός, είστε απογοητευμένοι, γιατί εσείς είπαμε θέλετε να γράψετε μήνυμα, σκίζετε, τα ξανασκίζετε, δεν τα στέλνετε, σας έχει πιάσει η απογοήτευση γιατί δεν σας στέλνει μήνυμα αυτό το άτομο. Κάτι άλλο που λέει εδώ είναι ότι έχετε απογοητευτεί, είπαμε, και από τους ανθρώπους που έπαιξαν ρόλο στη ζωή σας. Δηλαδή σας βρίσκουμε εδώ λίγο σε μια φάση πιο μοναχική. Ακόμη
Είστε στη φάση του ερημίτη που πάει να βγει από όλο αυτό και θέλει λίγο χρόνο. Εντάξει, ένας μήνας για τους περισσότερους δεν είναι πολύς χρόνος, εντάξει. Βγέστε από αυτή την κατήφια και ανοίξτε τα παράθυρα να μπει άλλο φως. Ανοίξτε την καρδιά σας να δεχτεί αυτό που περιμένετε και παλεύετε. Και με τα 6 ξύφη είπαμε ότι έχουμε μία επανασύνδεση εδώ που τελειώνει η κατάθλιψη. Τα κορίτσια βγαίνουν εδώ περισσότερο, όχι ότι τα αγόρια δεν είναι, φυσικά και είναι. Και είναι και κεντρική κάρτα και κεντρική κάρτα γενική ενέργεια όλων είναι ότι θα έρθουν ξεκαθαρίσματα μέσα από πολύ δυναμικές επανασυνδέσεις. Άρα όλο το άνοιγμα βγαίνει ότι εσύ που ακούς εδώ, το θέμα σου ήταν οι σκέψεις και τα πρόσωπα που είχες γύρω σου και ήρθε η ώρα να φύγουν οι κλέφτες από τη ζωή σου και να έρθει η τύχη, γιατί όπως είπα και λίγο πριν και το άλλο άτομο σε σκέφτεται, σε νοιάζεται, έχει συναισθήματα για σένα και πλησίεσαι πάρα πολύ ο καιρός για να είστε μαζί. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ για τις εγγραφές σου. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, απλά πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποίησεις, για να έρχεται η ειδοποίηση όταν γίνεται ένα live στο Taromania Destiny και όταν ανεβαίνει ένα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις είπαμε ότι πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Βασικά θα σου πω ότι εγώ το κάνω για να βρούμε μια καλή ενέργεια, να πιαστούμε για να αρχίσουμε να αλλάζουμε την κακή μας σκέψη. Εγώ πιο πολύ εκεί κλείνω. Οπότε εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εγγραφές σου, για τη στήριξη σου και όλα αυτά και αυτό το χρονικό διάστημα εσύ που θέλεις την επανασύνδεση και νιώθεις ότι το πιστεύεις μέσα σου, είναι η στιγμή που πρέπει να το πιστέψεις περισσότερο από ποτέ. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.